Κοίτα, Θανό, όσο το σκέφτεσαι τόσο χειρότερο είναι. Θανό, μια και είσαι εκεί, παίρνει από εκεί και ένα από εδώ να σε βγάλουμε. Από εδώ λέει. Από πού να βγω? Εδώ. Τι παλαβείς τώρα? Τι παλαβείς? Περνάει το τσιν, είναι λίγο καρδιά να έχει. Δύο καρδιές. Σε σφικοφολιά έπεσε τώρα. Θανό, Θανό. Άσε το βγάλει ο καβαδάς. Θα μου δώσει πίσω το τιμόνι. Πάρ' το, θα το έμεινε. Το υπόλοιπο είναι μες στο νερό.